Λένε θα πρέπει να το βγάλεις. Οκ. Γιατί δεν βλέπω. Οκ, τι χάος. Μόνο το άλλο βγάλει. Περίμενε. Περιμένω. Λέει για να το χαλαρώσω. Όχι, όλο βγάλει. Κράτα το μερολόγιο. Περίμενε. Θέλετε να μου πάρεις το γάιδαρο. Τα πισάρια, αυτό μπροστά εδώ. Έτσι, έλα εδώ. Δεν τα περίμενε. Έλα εδώ, ψηλά. Κοίτα, έχει μια γυναίκα. Παρακαλώ. Πολύ ωραίο, ναι, φανταστικά. Μου άρεσε πάρα πολύ. Πολύ ωραίο είναι. Το γαϊδουράκι είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ο αργαλιός. Όλα είναι πολύ ωραία. Και άμα δεν κάπνιζε σβούλακα θα ήταν ακόμα πιο ωραία. Σωστό και αυτό. Τα αμπελικό διασώζονται στα γραπτά στοιχεία από τον 13ο αιώνα. Το παλιότερο αντικείμενο που υπάρχει μέσα στο Μουσείο Πλευράς Φαινολογίας είναι ένα γεωνόχρονο το οποίο είναι μυστικής περίοδου. Αυτά είναι ρωμαϊκής περίοδου. Βρέθηκε στη Λογκάρα. Έχετε πάει στη Λογκάρα, το Ζεπόρι, έτσι. Έχουμε πάει προς τον Όλυμπο. Η Λογκάρα είναι η περιοχή, φανταστείτε το Ευρωπαίο μεταξύ Αγιάσο, Πολυκνήτο, Αμπελικό, Βασιλικά. Όλη αυτή η περιοχή λέγεται Λογκάρα. Εκεί έχουν βρεθεί ρωμαϊκά ευρήματα, κάθε ρωμαϊκή, και έχουν βρεθεί σε ένα εκκλησάκι στην Αγία Κυριακή, αυτά τα δύο χιονόκρενα ρωμαϊκής περίοδου. Αυτό είναι ληστικής. Βυζαντινής περίοδου είναι αυτό το QP, το οποίο βάζει νεκρασί και μέσα στα αμπέλια. Αμπελικό το χωρί μας λέγεται. Είχε πολλά αμπέλια, αλλά δεν έχει πάρα πολλά. Επίσης από τους αμπελικούς διασώζονται αυτά τα στέφανα, τα χρησιμοποιούσαν στους γάμους. Αντί για... Από κλίματα. Τώρα, από το τομέα της ελιάς, έχουμε αυτές τις φραγίδες, οι οποίες είναι από παλιό Λιτρίδι του 18. Επίσης αυτό εδώ βρέθηκε στην περιοχή του Αγίου Σταθείου, είναι ένα μολύβι, το αντικείμενο αυτό, που μολύβι είναι, και έχει τα λάμπρα απ' έξω, επάνω, κάπα ύψου, μη και μία κανάτα κρασιού. Τι είναι ακριβώς, δεν γνωρίζουμε. Αυτή την πλευρά είναι γεωργικά εργαλεία, έτσι, το υγιή το ξύλινο, το σιδρέι, ο ζυγός που έκανε τα πόδια, οι σκάφη που αρέθανε, το ψωμί, το ψωμιά στις πινακοδές που βάζουμε, πριώνες, αυτό το ηρώ είναι αυτό το ξύλινο. Κατασκευάστηκε το 1927. Και αυτά εκεί τι είναι με τις πετρούλες? Αυτά είναι οικογένεια. Το σιτάρι καθώς το μαζεύουμε σε ένα στρογγυλό μέρος, το οποίο έχει κάτω πέτρα, πατωμένη δηλαδή. Και αυτό έρχεται πάνω στις πέτρες. Λειτουργούν σαν μαχαίρι οι πέτρες και κόβουν το σιτάρι. Και τραβάει ένα γαϊδούρι ή ένα μουλάρι. Επάνω κάνουν μια αυτοσχέδια καρέκλα και κάθεται κάποιος Για να έχει βάρος. για να έχει βάρος. Αυτό εδώ είναι από το πλωμάρι που το έχουμε φέρει. Ήταν ο τελευταίος καραβοσκηνάς στο πλωμάρι. Έκανε σκηνιά στα καΐκια, ο οποίος πέθανε το 1970, τη δεκαετία του 70. Στο μέσο του χωριού έχουμε ένα πύργο, παιδιά, ο οποίος κατά άλλους είναι εποχή Καρτενούζων, άλλοι λένε πρώην περίοδο του Υποκρατίας. Πάνω είναι σίγουρα 15ου αιώνα, 16ου. Αυτός ο οποίος έχει στο Άκη, βγαίνει στην Αγία Παρίσι, το οποίο είναι δεξιά μας. Εκεί ήταν παλιά η Εκκλησία Αγία Κατερίνη. Ήταν στην λειτουργία στο χρόνο το 1470 με 90. Μετά έφεραν την Εκκλησία σε τυφρό, το οποίο είναι σε διαλογία εδώ. Αυτό μέχρι το 1955 ήταν καθημερινή τη Εκκλησία. Και έτσι λένε εδώ οι γέροντες ότι την Υποκρατία πήγαινε ο Παντώνης, ο οποίος είναι το 17, πήγαινε στο Μουθέο πίσω και είχαν τα παιδιά σχολείο. Αυτή η σάγου που έχει κάνει ήταν δική μου παιδικό σχολείο.
εδώ είναι μηνύα βιβλία του Ψαλτηρίου από το 1760 και έπειτα, τυπωμένα στη Βενετία, Βενετσιάνικα μηνύα λέγονται. Αυτά τα υφάσματα τα μοιράζονται εδώ με τη Θεία Λειτουργία πάνω στην Αγία Τράπεζα. Αντί μέσα σε μια τράπεζα, η Αγία Τράπεζα, είναι μια φορτία Αγία Τράπεζα. Στη σάκα της έχει πάνω τη Ιερά Λείψανα. Και όταν δεν είναι εγκυμιασμένη μια Αγία Τράπεζα, παίρνουμε αυτό το ύφος και πάμε σε ένα κρυσάκι, ακόμα και πάνω σε ένα παραπέσιο, και κάνουμε Θεία Λειτουργία. Γιατί τελειώνει πάνω τη Θεία Λειτουργία, τελειώνει πάνω σε Ιερά Λείψανα. Όταν γίνονται γένεια σε μια εκκλησία, ανοίγουν μια οπή στο μάρμαρο και φτάνουν μέσα Ιερά Λείψανα μαζί με κύριο μας στίχη και άλλα φυσικά υλικά. Και μετά παίρνουμε μικρά τεμάχια και τα σκουπίζουμε και τα τιμήσουμε στην Αγία Τράπεζα και βάζουμε στις άκρες. Αλλά πάντοτε όταν αλλάζει, μας δίνει νέα αντιμνησία. Διότι κάτω-κάτω τα αντιμνήσεις έχουν την εξουσιοδότηση του κύριου Επισκόπου που λέει ότι ο Μητροπολίτης Ιάκωβος εξουσιοδοτεί τον τάδε εφημέριο να κάνει τη λειτουργία. Τώρα αυτά δηλαδή όχι την άκυρα, απλώς ο νέος επίσκοπος με δίνει άλλα. Έτσι πάει η σειρά. Αξιόλογο είναι αυτό εκεί το ξυλόγλυπτο, το οποίο είναι από ένα χωριανό μας καλεσμένο, με ένα μαχαιράκι. Αυτός ο άνθρωπος εδώ στο χωριό ήταν περιθωριοποιημένος από πλευράς πολιτικών πεποιθήσεων, τον είχαν στην άκρη και καθόταν στο δάσος απέναντι από το χωριό με ένα μαχαιράκι και σκάλιζε. Έκοβε μια ελιά, δεν είχε ούτε πλάμη τίποτα, να έρθει να ξεδαθεί και με το μαχαιράκι αυτό έκανε ένα χρόνο το κάνει λάβο της Αναστάσεως. Λοιπόν, αυτόν τον είχε ανακαλύψει ένας παλαιατής από την Μυτιλήνη και το έφερε μπαούλα, τα σκάλισε με το μαχαιράκι, έφαγε μέσα στην κουπριά από τα γαϊδούρια και την πότισε για να πάρουν μια παλιά υφή. Ναι. Αυτά πάλι είναι σε ελιά ξυλόγλυπτα το 1892. Το πιο ωραίο μανουάλι είναι αυτό εδώ από ξύλο. Βλέπετε. Κάτω-κάτω ήταν τη σκέλη, είχε 3 σκέλη και κάτω-κάτω. Από ένα εκκλησάκι το διασώσαμε. Κάποια έγγραφα από εδώ και κάποια βιβλία μουσικής με αριστερά μας, τα οποία είναι τυπωμένα στη Σμύρνη, μουσικής εδώ ντόπιας, λεσβιακής μουσικής. Εδώ αξιόλογος είναι ένας σταυρός εδώ κάτω, ο οποίος είναι βυζαντινής περίοδου. Πολύ καλή η ομάδα, η δύο ομάδες κατέβηκαν και αυτή ήταν πολύ. Στη Γέρα νομίζω. Λοιπόν, εδώ είναι το μίας ο χαρακτηριστικός του χωριού μας, τα άλλα χωριά μας κατηγορήσουν ως κοτσγκελάδες. Κοτσγκέλα είναι η κουκουνάρα. Εμείς έχουμε το όνομα κοτσγκελάδες οι εμπελικιώτες. Είχαν λοιπόν δημιουργήσει συνδυασμό ειδικά για τη Ρητίνη από το 1923 να έχει τη συμμαχία του συνδυασμού, τα έχουμε εδώ πέρα, μέχρι το 1969, όπου διαλύθηκε ο συνδυασμός, διότι βγήκαν χημικές ρητίνες, δεν είχε τιμή πια η ρητίνη φυσική και έτσι σταματήσανε. Από πότε ξεκινήσανε δεν γνωρίζουμε. Οι γέροντες λένε ότι θυμούνται παλιά ότι όταν έφτιαχναν οι παππούδες τους ρετσίνα, πιετό δηλαδή, πήγαιναν στο δάσος και μαζεύανε ρητίνη και βάζανε αναλογία από 0,5 μέχρι 3% αναλόγως ο Σμίθ της νερώσης. Όμως γνωρίζουμε ότι ο συνεταιρισμός είχε μεγάλη δυναμική διότι νίκησε στο δάσος σχεδόν όλου του νησιού, σύμφωνα με το αρχείο, το δάσος των Βασιλικών, Αγίας Παρασκευής, μέχρι την Κράτηγο, στη Γέρα, στη Μεγαλοχώρη, πιο πολύ στην Καλονή βέβαια, εκεί που είναι τα ρετσινάδικα μένανε. Είχαν σπηλιές μέσα στο δάσος, είχαν ανοίξει, είχαν κάνει καλύβες αυτοσχέδιες, υπήρχε παντοπολείο, είχε συνεταιρισμός μέσα στο δάσος, καφενείο είχε μέσα στο δάσος και είχε δημιουργήσει μια ομάδα η οποία γυρίζανε με τα αμμουδάρια, παίρνανε τη ρητίνη και είχε 3 αρσανάδες λιμανάκια, έναν στην Παναγιώτα στην Μυτιλήνη, έναν στην Αγλαδερή και έναν στα Βατερά. Και κατεβάζανε τη ρητίνη εκεί και από εκεί με πλοία μικρά πήγαινε στον Πειραιά για επεξεργασία, έβγαινε το κολοφόνιο σε υγρή μορφή και από εκεί κάνανε την πίσα, διαλυτικά χρωμάτων, κόλλες, ρητίνη. Επίσης είχε ακόμα και τσίχλα κάνανε, εδώ στο χωριό. Μαστίχη δηλαδή. Φαρμακευτική επίσης έχει ιδιότητα. Η ιδιότητα έχει για τους μουσικούς, λίγο τις σχολές των οργάνων. Και τώρα μόνο στην Ελλάδα πιο πολύ εμπορεύονται στη Χαλκιδική, υπάρχουν μερικοί ρετσινάδες για αυτή την ιδιότητα. Προμηθεύει κάποιος από τη Θεσσαλονίκη σε όλο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή μόνο εκεί δουλεύουν
πω ότι όταν μετά βγήκανε τα αυτοκίνητα και ήταν εδώ στο Βήμα το 1935, έχουμε κάνει μια απομίμηση πίσω στο αυτοκίνητο, εικόνηση. Φτιάξαμε μετά μεγάλες δεξαμενές, όπως είναι στο νούμερο 7 εκεί, είναι στη διασταύρωση που είναι στη μικρή λίμνη. Φτιάξαμε εκεί μεγάλες δεξαμενές και με αυτοκίνητα που πήγαιναν στα λιμάνια και έφευγε. Το 1955 όμως